Γεια σας, σήμερα αφού έπαιξα το Archer of Stake 2, φάνησα να παίξω και το 3. Ας δούμε τι στο καλό και να νοηδεί. Ωραία, είναι story mode, επιτέλους λίγο story mode. Ένα δώρο. Μου κλέψα τη γυναίκα μου, θα σας σκοτώσω. Θα τους εκδικηθούμε, πόλεμος. Όχι, μάλλον αυτή θα είναι μια σειρά που θα την ξαναπαίξω. Ωραία. Τι στο καλό που να κάνω. Εντάξει, δεν με νοιάζει. Δεν με νοιάζουν κινήσεις. Με νοιάζει να διαλύσω τους εξωγήινους που μου έκλεισαν η κοπέλα. Δεν με κακοθείς. Σε διάλυσα. Θα τον φάω. Ξέρω πως θα είναι μας το βίντεο. Ω, πάει και αυτό. Μα κι άλλο. Σας διαλάω όλους. Τώρα δεν βγάλω. Τον βγάλω στο τέλος. Έντια όπα, να είχε μου αρέσει. Χάρια. Άμα να έχει φάει πολύ ωραίο το 3. Όχι το 2. Ωραία, κάτι που είναι για το βαριέμαι λίγο, τα γέννη είναι πολύ και βαριέμαι να φτιάξω αυτό το βίντεο. Όχι, τι βλάκια έγινε, αμώ του. Κράσαρε το παιχνίδι. Κράσαρε. Κράσαρε το παιχνίδι πέφτει. Επιτέλους πέφτει. Κράσαρε. Υπάρχουν στο play. Like, please. Subscribe. Η εφαρμογή θέλετε να την κλείσετε. Ωραία, ναι, την κλείνω, πάει. Ωραία, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Αν σας αρέσει και σας αρέσει να εγγραφείτε στο κανάλι για μην χάνετε μια από τα επόμενα. Like και subscribe, αν δεν είστε subscribe. Κάντε μου πολλά πράγματα, views, share. Γεια σας.